Καλησπέρα σας, τι κάνετε? Πώς βρέθηκες στο Kids Party Athens? Πώς βρέθηκα. I'm the owner. Έχω δουλέψει σε παρόμοιες εταιρείες. Κατάλαβα ότι κανείς δεν μπορεί να το κάνει καλύτερα από μένα και έφτιαξα αυτόν τον κολοσσό. Εντάξει, το Kids Party Athens είναι γνωστό, όλοι το έχει η αδερφή μου, η Σταλίτσα, η Ανιματέρ. 1,5 χρόνο μου ζάλιζε το κεφάλι, έλα, δεν πήγαινα και τώρα δεν μου παίρνει το Η μικρόφωνο. αλήθεια είναι ότι δεν φανταζόμουν να πάρω ποτέ τον εαυτό μου ότι θα έκανα κάτι τέτοιο. Λέω καλά, θα γίνω κλόουν, είσαι τα καλά σου. Και τελικά το είχα. Ποια μασκότ είναι η πιο δύσκολη? Όλες. Όλες οι μασκότ είναι δύσκολες. Αλλά όταν βλέπεις αυτά τα δύο ματάκια να σου χαμογελάνε, να σου λένε Πέπα, Πέπα. Εσύ να κάνεις γίνεται να μην μπαίνεις. Τα από πατρόλ είναι λίγο δύσκολα γιατί ο κατασκευαστής δεν ξέρω τι είχε στο νου του ακριβώς. Δεν μπορείς να αναπνεύσεις, είναι έτσι εδώ το κεφάλι. Ρούμπι. Τι σου έχει πει παιδάκι που δεν θα ξεχάσεις ποτέ? Πολλά μας λένε τα παιδάκια που ποτέ δεν θα ξεχάσουμε, αυτή είναι η αλήθεια. Έχουμε καταφέρει και έχουμε 40-50 οικογένειες που με παίρνουν τηλέφωνο και με λένε οικογένεια. Κυρία Ρόζη ήταν το αγαπημένο πάρτι της ζωής μου. Γιατί γκρινιάζεις συνήθως? Γκρινιάζω. Τώρα να έχεις να ενσαρκώσεις έναν χαρακτήρα και να φεύγει η περούκα. Όταν δεν μας κάνουν καλά οι περούκες. Οι στολές, πάντα κάτι δεν της αρέσει. Δεν υπάρχει κάτι που να μην γκρινιάζει Στέλλα, ευτυχώς για πολύ λίγο. Μετά το ξεχνάει, γιατί πρέπει να γκρινιάξει για κάτι άλλο. Στην ουσία γκρινιάζω γιατί θέλω το αποτέλεσμα να είναι άρτιο, ωραίο. Είναι η μέρα του παιδιού. Πρέπει να είμαστε εμφανίσιμοι. Έχεις συγκινηθεί σε πάρτι? Ναι, έχω συγκινηθεί πάρα πολλές φορές και μες στη μασκότ. Μες στις μασκότ το αφήνω και βγαίνει, γιατί ας πούμε τώρα μας ταΐζουνε τα παιδιά. Από την αγάπη τους. Εντάξει, συγκινείσαι. Αν θα μπορούσες να πάρεις μόνο ένα πράγμα σε πάρτι, τι θα έπαιρνες? Τον εαυτό μου. Έχεις καλή διάθεση. Οπότε αυτό που παίρνω μαζί μου είναι τη σταλίτσα. Νομίζω πως θα έπαιρνα το ηχείο. Το ηχείο μου, δεν χρειάζομαι κάτι άλλο. Θα πω κι εγώ ένα ηχείο, άμα ξέρεις, είναι αρκετό. Ποιο παιδάκι είναι πιο δύσκολο, τον τροπαλό, το υπερκινητικό ή το εγώ δεν συμμετέχω? Δεν υπάρχει πιο δύσκολο. Το παιδάκι περιμένει τα γενέθλιά του πόσο καιρό. Είναι η μέρα του. Μπορούμε να την κάνουμε πιο όμορφη. Μπορούμε. Όλα τα παιδάκια είναι και εύκολα και δύσκολα συνάμα. Άμα έχεις τον τρόπο, γίνονται απλά εύκολα. Δεν υπάρχει δύσκολο παιδί, το καθένα θέλει το κουμπί του και τον τρόπο του. Δεν υπάρχουν δύσκολα παιδάκια. Το καθένα θέλει τον τρόπο του. Γιατί μένεις ακόμα στο Kids Party Athens? Γιατί πρέπει να ξεχρώσω 60 μασκότ. Οι άνθρωποι που συνεργάζομαι μαζί τους, τα παιδιά που πάμε στο πάρτι, όλα αυτά που έχω φτιάξει, υπάρχει μεγαλύτερη περηφάνεια από αυτό. Είναι η καλύτερη δουλειά του κόσμου. 1000 φορές να δουλεύεις με παιδιά. Και το λέω γιατί έχω δουλέψει με ενήλικες. Δεν έχω σκεφτεί η αλήθεια είναι να φύγω ποτέ. Εγώ αγαπώ πάρα πολύ τα παιδιά και τα βρίσκω πάρα πολύ με το αφεντικό μου. Ποια σε εκνευρίζει πιο πολύ? Ας χάσουμε τη δουλειά μας. Αυτή είναι η αλήθεια. Να τα πούμε ψέματα στον κόσμο. Ποια αργεί περισσότερο? Αν αύριο έπρεπε να διαλέξετε μία κοπέλα για να έρθει να κάνει το πάρτι του παιδιού σας, ποια θα διαλέγατε? Δεν γίνεται αυτό. Ναι, εγώ Σίγουρα τη Στέλλα θα βάζα πρώτη απ' όλα, γιατί ξέρω ότι θα φέρει όλη την αποθήκη μαζί της. Αλλά πάντα θα ήθελα και άλλη μία. Θα ήθελα και την Ελπίδα, θα ήθελα και τη Ρώση, θα ήθελα και την Κατερίνα, θα ήθελα πολλές από την ομάδα. Η αλήθεια είναι αυτή.